Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Είμαι όπως βλέπετε 44 level. Αυτό το gamer super είναι καινούριο κανάλι. Θέλω να σπάσουμε 50 subscribe αυτό το καλοκαίρι. Σας παρακαλώ κάντε like, subscribe σε αυτό το βίντεο. Και σήμερα θα προσπαθήσουμε να παίξουμε μόνο με τον intro Fizz. Και όπως πάμε, όταν θα γίνουν 50 subscriber θα κάνω έναν custom game. Και αυτός που θα νικήσει, θα κάνουμε 5 match. Αυτός που θα νικήσει θα κάνω 1000 V-Bucks free. Ενώ skill από το item shop. Και θα δω εκείνος που μου έκανε subscribe και εκείνος θα λαμβάνει μέρος. Όπως πρέπει να μου γράψετε το όνομα στο chat. Πάμε να παίξουμε το πρώτο match. Ναι παιδιά, πάμε στο Nitrodrome, επειδή μόνο εδώ το βρίσκουμε. Βρίσκουμε και σε άλλες μέρες, αλλά εγώ εδώ θέλω. Χτες έγινε καινούριο update, Πέμπτη. Και μπήκαν κινάρες, γράμματα, πολλά πράγματα. Μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και subscribe, να ενημερώσετε το κανάλι μας. Αυτό το κανάλι είναι καινούριο. Και σας είπα, όταν φτάσουμε 50 subscribe, εκείνοι που με κάνουν subscribe θα λαμβάνουν μέρος στο tournament και θα έχουν πολλά πράγματα, θα έχουν gift, πολλά πράγματα. Και ναι, πάμε να δούμε τον τροφής, δεν δικαιούμαστε τίποτε, ούτε AR, τίποτε απολύτως τίποτε. Λέρ, μίνι από αυτά δικαιούμαστε. Δεν τα απαγορεύστα αυτά, τα σπέντε και δικαιούμαστε. Όπα, τι έπαθε, lag. Όπα, παιδιά, δεν πειράζει. Έγινε κάτι με το ίντερνετ μας. Α, εντάξει, τι λάγκαρε. Εντάξει, παιδιά, έχω καλό πίστια. Έχω αρκετόν καλό πίστη. Απλά πρέπει να έχεις και καλό ίντερνετ, εντάξει. Α, sorry. Δεν είναι συγκεντρωτικά, sorry. Πάμε να δούμε το τροφής. Α, εδώ μέσα. Ωραία, μάγκες, μόνο από αυτά θα έχουμε και ένα litro φορητήριο. Όχι να πούμε. Ελάτε να το... Όχι, για άτομα. Δεν νομίζω. Πάμε. Αυτό το αμάξι είναι free για όλους. Πάρτε το. Είναι free το δώσει. Κατεβάστε το Fortnite, είναι πολύ ωραίο. Δεν είναι άσχημο. Δεν δικαιούμαστε AR. Ναι. Το είναι μήνυμα αυτή ήταν. Δεν πειράζει. Αυτό δικαιούμαστε. Όχι δικαιούμαστε, δεν είναι πίστο. Παιδιά, δεν θα βρω. Πότε θα βρω. Θα έρθει κανένας άτομο και θα με φορτώσει. Τι θα κάνω. Τι θα έβρω από εκείνο το πράγμα. Δεν δικαιούμαστε. Για πούς θα τα έρθει. Γιατί να... Α, πρέπει να κάνω εκείνο το τσέλος για να μου δώσει. Εκεί. Τα παιδιά εδώ. Δεν να μ' το Fortnite 9,5 στα 10. Είναι τέλος του παιδί. Δεν είναι το διάστημα. Το Archipsap το οποίο όλο το 3-4 χρόνια είναι κάπου. Όχι. Πήρα να το κάνω. Πάμε και να πάρουμε. Εδώ, παιδιά. Κάτι ρίξτε εδώ. Αυτό είναι καινούριο. Update. Αυτό εδώ. Είναι το e-code Canon. Είναι καλό. Άμα του δώσετε μια σφαίρα θα σκοτώσει. Δεν θα πάρουμε. Παιδιά, δεν βρήκαμε. Παιδιά, τι θα κάνουμε. Θα έρθει άτομα και θα με σκοτώσουν.
Παιδιά, και πώς και δεν ήρθαν άτομα εδώ έρχονται πολλοί. Άντε ρε παιδιά, δεν είναι κλικ από εκεί, δεν πειράζει. Βάλουμε εδώ. Έτσι. Όπα, έχει άτομα. Παιδιά, θα προσπαθήσω να τον πατήσω. Προσπαθήσω να φωτώσω με το Max. Θα καταφέρω στο Max. Θα γίνει. Όπα, τι πήραμε, challenge. Όπα. Ναι, και μπήκε και στο festival κάτι πράγματα. Ωραία, κάτι. Πού είσαστε ρε? Αυτό, όχι. Πού είναι τα άτομα? Παιδιά, σήμερα έχει τουρνουά ντουο. Δεν θα το κάνω βίντεο επειδή έχω κάνει καινούριο. Το δώσαμε 32. Όχι παιδιά, όχι, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται, όχι. Κοίτα. Ω, τον πάρω το 648. Πού είσαι? Δεν έχω τίποτα παιδιά να μου δώσω. Είναι από κοινό. Όχι ρε φίλοι. Μπορεί να έχει αυτό, μπορεί να έχει αυτό. Προσεκτικά. Του δίνουμε. Έχει πολύ. Όπα. Ναι. Έλα δάρε. Όχι. Με μπεις μες στο αυτοκίνητο, όχι. Όχι, μάγκες, δεν έχω πια από εκείνο, δεν πειράζει. Γυρνούμε. Πάμε να βάλουμε βενζίνη. Για να μην σπάσουμε αυτό το. Έτσι, κάνε φουλάτε. Παιδιά, όχι. Θα το σκότουμε με αυτό. Ω, παιδιά, δεν σκοτώσαμε. Πάμε να δούμε τι έχει, μπορεί να έχει μετροφήσει. Δεν έχει αυτός ο παγάσας τίποτα. Θα πάρουμε το medkit. Ας το πήραμε. Έχουμε full. Άντε, θα βάλω το αυτοκίνητο μήκη. Πιο extra medkit. Καλά που έχουμε materials και έχουμε nitrofist. Παιδιά, καλά τα πάμε αυτό το μάτι. Σίγουρα τα πάμε καλά. Σίγουρα. Δεν βρήκαμε από εκείνο το πράγμα. Όπα, τι είναι? Όχι παιδιά, είναι από αυτό το Nuka-Cola. Coca-Cola. Θα το κρατήσουμε, είναι πολύ καλό. Δεν πειράζει, έχουμε ένα αυτό. Είναι καλό αυτό, Είναι αυτοκίνητο, δεν είναι. Sorry παιδιά, αλλά εγώ είπα μόνο nitrofist. Αλλά και αυτό δεν είναι από αυτό αυτοκίνητο, δεν είναι κάτι. Άμα είναι κάτι, γράψτε τι θέλετε πάλι στο σχόλιο. Άμα είναι κάτι, θα κάνω καινούργιο. Μόνο με nitrofist. Αλλά αυτό δεν είναι. Δεν νομίζω να είναι κάτι σκάπο. Δεν νομίζω. Έτσι παιδιά. Αυτό είναι, δεν είναι. Δεν νομίζω να είναι σκάπο. Όπα, θα κάνω φίλο από εκεί να με πυρώ. Όχι, δεν θα. Δικαιούμαι. Δεν ξέρω τώρα τι να πω. Παιδιά, αφήστε το έτσι, δεν θέλω να. Δεν μπορεί να μου πείτε στα σχόλια ότι έκανα σκάμ, τα αδικίες. Κάνετε έτσι εδώ. Πετάξτε. Παιδιά, δεν το πιστεύω, δεν έχω nitrofist. Πώς θα επιζήσω? Αυτό δεν έχει, δεν τον κάνω friend για να μην μου πείτε κάτι στα σχολεία, παιδιά. Ρε παιδιά, τι θα κάνω? Θα έρθει άτομο πάνω μου και θα με σκοτώσει. Τι θα κάνω? Παιδιά, νομίζω είμαι νεκρός. Παιδιά, άμα πάρω win. Αυτό το βίντεο θέλω να μαζευτεί τουλάχιστον 20 likes. Σας παρακαλώ. Τουλάχιστον 20. Είναι καινούριο κανάλι. Εγώ τώρα άρχισα το YouTube. Κανικά άρχισα και επόμενες χρονιές. Δοκίμασα, αλλά δεν μου ευκήκε. Αλλά τώρα θέλω να έχω πολλά πράγματα. Τώρα πρέπει εσύ να το κάνετε. Τουλάχιστον subscribe και like. Παιδιά, τι έχω κάνει εδώ. Και να μου πείτε στα σχόλια τι θέλετε να παίξετε. Έχω Rocket League. Μπορώ να κάνω και live stream, να παίξω μαζί σας, πάτε ρε. Τώρα θέλω και εγώ να μου λέτε στα comments τι θέλετε να κάνετε.
Παιδιά, αφήστε τις πεδάρες, μαλακίες, πρέπει να πούμε νήτρο. Πάμε. Παιδιά, δώσαμε pro player, νομίζω. Πάμε. Έχουμε. Πού είναι, όχι ρε παιδιά, δεν του έδωσα τίποτε. Α, καλά του δώσα του boss. Μας περιπέζει αυτό το παιχνίδι. Πάμε λίγο! Ναι. Πάμε. Σιγά. Μας κοροϊδεύει το παιχνίδι, δεν έχει αυτός νητροφύης. Παιδιά, πώς θα κάνω το βίντεο χωρίς νητροφύης. Δεν έχω τίποτε πάνω. Παιδιά, τι θα κάνω. Δεν μπορώ να κάνω το χωρίς το νητροφύης. Πάμε εδώ, πάμε. Καλά παιδιά, δεν θα ξεμασπάρω, πρέπει να έδω νητροφύης. Δεν αστείο. Τώρα τι κράτω, μέτκι, τι να τα κάνω τα μέτκι. Όπα. Εδώ είχε την κιθάρα του και την update. Παιδιά, τι θα κάνω. Θα κάνω το βίντεο χωρίς το post που το έβαλα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αν σας αρέσει το pickaxe μου και το skin και το bundle και το backpack, το T-Tsanda, να το λέω στα ελληνικά, πείτε μου στα σχόλια. Εμένα μ' αρέσει έτσι λίγο. Είναι, παίζω από κομπιούτερ άμα δεν το καταλάβατε. Το είπα νομίζω στην αρχή του βίντεο. Ναι, στο βίντεο μου. Γιατί θα κάνω τώρα χωρίς νητροφύης, παιδιά. Όπα παιδιά, αρέσει αυτός ο χορός. Ας το δούμε λιγάκι. Παιδιά, τι κουτσίσαμε, δεν. Sorry που μιλώ έτσι, δεν θα ξαναμιλήσω. Α, είναι bot. Παιδιά, όχι, δεν γίνεται. Φύγαμε. Παιδιά, είναι αληθινός. Είναι αληθινός. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, παιδιά. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ατυχία. Παιδιά, τι είναι αυτό, παιδιά. Δεν έχω νητροφύης. Όχι. Ωραία, έρχεται. Άλλο κιλά από αυτό να φέρει την πέρα. Περιμένουμε. Άντε ρε! Όχι παιδιά! Παιδιά, για αυτό το τρελό, τι κάνω τώρα, να κάνετε like, subscribe. Κάνω πολύ τρελό πράγμα. Αυτός δεν μπορεί κανένα σχεδόν να το κάνει. Μπορεί, αλλά η Pro. Αυτοκίνητο, ναι ρε παιδιά, ναι ρε. Δεν φύγαμε από το player. Ναι ρε παιδιά, πάμε λίγο. Το ήτανε τρελό. Ναι ρε παιδιά. Πάμε πάνω. Ναι ρε μάγκες, βρήκαμε τελικά. Ναι ρε μάγκες, βρήκαμε, ναι ρε. Αυτό ήτανε. Πάμε λίγο για αυτό που το βρήκαμε, τρελό πράγμα. Για αυτό το τρελό πράγμα που βρήκαμε. Ναι ρε μάγκες. Άντε μάγκες, μας έμειναν 10 άτομα. Πάμε λίγο. Αυτό είναι το win μας. Παιδιά, αφού το ξεφύγα, εκείνο. Δεν μπορώ να πάρω ένα. Είναι easy. Πάρουμε και αυτό να
έτσι. Πάμε πάνω, μπορεί να έχει κανένα τώρα που έχω και τον νητροφύγη. Ναι ρε παιδιά, αυτό είναι. Αυτό όμως έχουμε αυτά να δούμε. Τρόπο. Όποιος τολμήσει να έρθει εδώ. Δεν μου χρειάζεται τίποτε, ούτε τσες, ούτε τίποτε. Είμαι καλυμμένος. Πηγαίνουμε ρε. Στο store. Πάμε έτσι στην κάτω πάνω. Ωπα ρε, τι έγινε εδώ. Εδώ έχει λίγο κόμπα, παιδιά. Σιγά σιγά πάμε. Έτσι, ωραία. Σιγά σιγά. Κόμπα, ανεβαίνει. Α, ναι, αφού ανεβαίνει, αυτό είναι κατόρμαξ. Πάμε πάνω. Κόμπα, έχει από αυτό. Πώς το λένε αυτό. Ω, πήγε το αυτοκίνητο, δεν πειράζει. Πάμε κι εμείς. Κι εμείς εκεί. Εδώ πρέπει να πάμε. Για να μην γίνει κάτι με το store. Για να πεθάνουμε. Τι να πεθάνουμε bro, αφού έχουμε 7 μέτρη. Δεν πειράζει. Μας χρειάζονται εκεί. Ωπα, έχει εκεί πάνω, δεν πειράζει. Εμείς εδώ θα έλεγα. Το παιδιά! Ωραία παιδιά! Αυτό είναι πολύ καλό. Όπα παιδιά, όπα. Όπα! Ναι! Πάμε! Όχι παιδιά! Πάμε λίγο! Ναι ρε παιδιά. Το πρώτο μας kill με το Nitro Fist, τα άλλα ήταν λίγο με το αμάξι και με τους πάτησα και έναν με εκείνο το όπλο του αμαξιού. Το πρώτο μας kill με το Nitro. Όπα, έχει εκεί πάνω. Να μην τα χρησιμοποιήσουμε αυτά επειδή μας τα χρειάζεται. Τώρα να έρθει πάλι player που μας σκοτώσει αυτός. Όπα, παλέει στο chapter 2, season 2, ναι, ήταν ελικόπτερα εδώ, ωραία έτσι, και βουρούσαν, ήταν επίπεδο, και αυτό εντάξει, και αυτό ήξερα πολύ ότι δεν τους αρέσουν αυτό το σύμπαν. Εγώ του βάζω έναν 6 στα 10, εντάξει ρε φίλε, είναι καλό, όχι παιδιά, το βλέπετε? Το βλέπετε? Παιδιά, έχει και τους πάνω. Ναι. Πάμε. Όχι. Όχι παιδιά. Τι ήταν αυτό? Όχι παιδιά. Παιδιά, δεν ρισκάρουμε. Πάμε το reset. Ω, το δεύτερο kill, όχι. Όχι παιδιά. Πάμε. Να κρυφτούμε να βάλουμε αυτό. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτός bro? Ωρε φίλε. Μείναμε 3. Βρε, αυτό είναι το win μας. Δεν σχολιάζουμε. Πάμε πάνω. Σιγά έτσι να μην μας ακούσει.
Του ήρθα 75! Ναι ρε παιδιά 15! Πάμε λίγο! Πάμε πάνω! Πού φεύγεις ρε χέσκι! Πού φεύγεις ρε! Είδατε μάγκες πως έφυγε! Του πάμε εμείς με το αμάξι, δεν χρειάζεται! Πάμε λίγο! Τον εκεί, θα το πάμε λίγο να τους εξεντώσουμε έτσι. Πάμε έτσι λίγο. Παιδιά, αυτό μην είναι λίγο προ αυτή εδώ. Ναι, είναι λίγο προ αυτό. Είναι λίγο προ. Πάμε! Παιδιά! Πάμε λίγο! Ναι ρε! Πάμε λίγο! Πάμε! Αυτό είναι. Τα ρίχνουμε. Αυτό είναι το win μας. Αυτό. Τα ρίχνουμε. Δεν μας χρειάζεται. Πάμε λίγο. Πάμε. Αυτό. Τον βλέπετε εκεί. Τον βλέπετε. Τι κάνεις ρε. Τι κάνεις. Τι κάνεις. Πώς τολμάς και παίρνεις το loot που το σκότωσα εγώ. Πώς τολμάς. Πώς τολμάς να παίρνεις. Όχι. Πάμε λίγο. Ναι ρε παιδιά. Μην ξεχάσετε το like, το subscribe. Πάμε λίγο. Αυτό ήταν Πάμε λίγο. Μην ξεχάσετε ένα like, subscribe, εγγραφή οπωσδήποτε. Και σας εύχομαι και εσάς το win όπως έγινε και σε μένα. Καλή επιτυχία. Γεια σας.